Είχα καλησπερίσει πριν από ο διαφημιστικό μας διάλειμμα στον κύριο Γιώργο Χριστόπουλο, είχα πει την πρώτη καλησπέρα, ο οποίος είναι γραμματέας επικοινωνίας της ΓΕΣΕΕ. Εκ νέου σας καλησπερίζω και σας καλωσορίζω στον αέρα του Blue Sky. Να είστε καλά. Λοιπόν, να δούμε λίγο και να μας δώσετε εσείς στοιχεία και τα φώτα σας αναφορικά με αυτή τη σύγκριση που γίνεται πλέον της Ελλάδος, όχι μόνο με χώρες της Ευρώπης, κάτι το οποίο συνηθίζεται να γίνεται, αλλά και με χώρες των Βαλκανίων και της Ανατολικής Ευρώπης, και εκεί δείχνει ότι πάλι υστερούμε. Τα λέω καλά? Καλά τα λέτε. Κοιτάξτε, επειδή οι έρευνες καμιά φορά τείνουν να είναι λίγο κουραστικές, γιατί τα νούμερα κουράζουν, θα προσπαθήσω να το συνδυάσω με σχόλια που ίσως να βοηθήσουν στην κατανόηση. Να πιάσουμε ένα δεδομένο. Η Ελλάδα τα πάει καλά οικονομικά? Μεγενθύνεται η οικονομία? Έχουμε ανάπτυξη? Και η απάντηση είναι ναι. Έχουμε και οικονομική μεγέθυνση, έχουμε και ανάπτυξη. Αλλά το κρίσιμο ερώτημα που προκύπτει είναι, επωφελούνται από αυτό οι πολίτες? Έχουμε αύξηση της ευημερίας? Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ κρίσιμο ζήτημα. Η απάντηση είναι ότι δυστυχώς αυτή η οικονομική μεγέθυνση δεν περνάει στους πολίτες και κατά κύριο λόγο δεν περνάει καθόλου στους ανθρώπους της εργασίας που εμείς εκπροσωπούμε. Ένα παράδειγμα πάρα πολύ σημαντικό. Πώς μπορούμε να δούμε την ευημερία σε μια χώρα με οικονομικά στοιχεία? Βλέπουμε ποιο είναι το κατακεφαλήν ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Τι παράγει η χώρα διαιρούμενο δια του αριθμού των ατόμων. Εκεί λοιπόν βλέπουμε το εξής συγκλονιστικό. Ότι το κατακεφαλήν ΑΕΠ στην Ευρώπη είναι περίπου διπλάσιο από αυτό που είναι στην Ελλάδα. Αυτό δείχνει ότι όσο και αν αυξάνεται η οικονομία, αυτό το gap, αυτή η απόσταση που χωρίζει την Ελλάδα από την Ευρώπη δεν μειώνεται και μάλιστα σε κάποια πράγματα, σε κάποιους δείκτες αυξάνεται. Είναι επίσης πάρα πολύ ανησυχητικό, και αυτό είναι μια καινοτομία της έρευνας, ότι δεν προχωράει απλώς σε συγκρίσεις με το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά κάνει και συγκρίσεις με τις λεγόμενες συγκρίσιμες χώρες. Δηλαδή χώρες που είναι κατά κύριο λόγο στα Βαλκάνια και στην Ανατολική Ευρώπη. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι οι μονάδες αγοραστικής δύναμης κατά κεφαλήν δείχνουν δηλαδή πόσο μπορεί να αγοράσει κάποιος προϊόντα σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε στο 68,5% του ευρωπαϊκού μέσου όρου. Για να δούμε πού βρίσκονται, δεν θα πούμε για τη Γαλλία ή τη Γερμανία ή την Ιταλία, να δούμε χώρες που είναι αρκετά κοντά σε εμάς. Η μόνη χώρα λοιπόν που ξεπερνάμε σε αυτό είναι η Βουλγαρία, η οποία είναι στο 65,9%. Χώρες άλλες που κάποτε τις περνούσαμε με άνεση, ακούστε τα ποσοστά τους. Τσεχία 90,6, Λιθουανία 87,5, Εσθονία 79, Πολωνία 78,4. Ακόμα και η Ρουμανία, που πριν από 5-6 χρόνια ήταν πολύ κάτω από μας, υπερβαίνει τώρα την Ελλάδα σχεδόν 10 μονάδες. Και η Βουλγαρία ακόμη που την περνάμε αυτή τη στιγμή, τα τελευταία 4 χρόνια έχει παρουσιάσει αύξηση της αγοραστικής δύναμης κατά 11 ολόκληρες μονάδες, ενώ η Ελλάδα μόνο κατά 3, το οποίο σημαίνει ότι πολύ σύντομα θα μας ξεπεράσει και η Βουλγαρία. Εγώ να ρωτήσω, κύριε Χριστόπουλε, το εξής. Αυτό, σύμφωνα με την έρευνα και σύμφωνα με όλη αυτή τη μελέτη που έχει γίνει και που παρακολουθείτε τα στοιχεία, συμβαίνει γιατί? Δηλαδή, ο κύριος παράγοντας ποιος είναι που μας οδηγεί στο να είμαστε ουραγοί σε όλο αυτό το οποίο συζητάμε τώρα? Λοιπόν, καλά, ήθελα να πω και για τους μισθούς που είναι σημαντικό για μας, που βλέπουμε ότι και εκεί η μισθολογική διαφορά με την Ευρώπη, παρότι αυξάνεται ο απόλυτος αριθμός των μισθών τα τελευταία χρόνια με τις διαδοχικές αυξήσεις του κατώτατου μισθού, όμως η πραγματική αγοραστική δύναμη μειώνεται από το 91% το 2009 φτάσαμε στο 61% το 2019 και τώρα είμαστε στο 59%, που σημαίνει ότι η αγοραστική μας δύναμη πέφτει αντί να αυξάνεται, παρά το γεγονός ότι αυξάνεται η μισθή. Γιατί οφείλεται αυτό? Είναι πολύ σωστή η ερώτησή σας. Οφείλεται γιατί έχουμε διαρθρωτικά θεσμικά προβλήματα και αγκυλώσεις. Το κυριότερο είναι ότι το μεγάλο μερίδιο της ανάπτυξης δεν περνάει στους μισθωτούς. Θα πω σε μια άλλη έρευνα που είχε δημοσιεύσει το ΙΝΕ πριν από 1 χρόνο, που έδειχνε ότι το 2024, αν θυμάμαι καλά, η χώρα παρήγαγε 8,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Από αυτά, τα περίπου 5 δις πήγαν στον πλούτο. Στους ανθρώπους δηλαδή που είχαν εισοδήματα. Τα 2,5 δις πήγαν σε επιχειρηματίες. Ξέρετε πόσα πήραν οι μισθωτοί? 140 εκατομμύρια. Γιατί, και εδώ περνάμε σε ένα πάρα πολύ κρίσιμο ζήτημα, ο μόνος τρόπος ώστε οι μισθωτοί του ιδιωτικού τομέα να αυξήσουν τα εισοδήματά τους είναι οι συλλογικές συμβάσεις. Μέχρι σήμερα
Το καθεστώς των συλλογικών συμβάσεων δεν βοηθάει καθόλου να υπογράφονται συμβάσεις έτσι ώστε να αυξάνονται τα εισοδήματα. Μόλις το 24% των Ελλήνων εργαζόμενων καλύπτεται από συλλογικές συμβάσεις. Τώρα αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε διαβούλευση ένα σχέδιο νόμου το οποίο επιφέρει κάποιες βελτιώσεις. Ελπίζουμε ότι θα μπορούσαν να υπογραφούν περισσότερες συμβάσεις για να γίνει αισθητή και στην τσέπη του μισθωτού αυτή ή όποια οικονομική μεγέθυνση έχει χώρα. Αλλά να πω και κάτι άλλο. Δεν αρκεί η οικονομική μεγέθυνση. Ένα πολύ ανησυχητικό στοιχείο που δίνει η έρευνά μας είναι ότι η αύξηση αυτή προέρχεται κυρίως από κατασκευές, οι οποίες σχεδόν τριπλασιάστηκαν την τελευταία τετραετία, ενώ αντίθετα κρίσιμοι τομείς όπως είναι η μεταποίηση, η βιομηχανία και κυρίως η υψηλή τεχνολογία πέφτουν. Το οποίο σημαίνει ότι έχουμε μια παρικμασμένη και παρακμιακή επιχειρηματικότητα, η οποία δεν επενδύει σε νέες τεχνολογίες, δεν επενδύει σε νέες και καλοπληρωμένες θέσεις εργασίας. Ναι, βέβαια και το γεγονός της μεταποίησης ότι είναι πάρα πολύ χαμηλό είναι επίσης ένα ζητούμενο και ένα πρόβλημα, γιατί βεβαίως κάποια εποχή, και δεν μιλάω τώρα για πάρα πολλά χρόνια πριν, υπήρχε ένας κλάδος, ο συγκεκριμένος κλάδος πήγαινε πάρα πολύ καλά. Τώρα σαφώς έχουν ανατραπεί όλα αυτά τα στοιχεία και αυτό δείχνει πραγματικά και είναι πάρα πολύ ανησυχητικό. Εντάξει, νομίζω ότι είναι πολύ, θα έλεγα, καμπανάκι και το γεγονός που είπατε ότι περνάμε μόνο τη Βουλγαρία, η οποία να θυμίσουμε ότι μπήκε και αυτή τώρα προσφάτως στο ευρώ, και το γεγονός ότι έχουμε διαφορά μόνο αν συγκράτησα καλά τα στοιχεία 3 με 4 μονάδες, δείχνει ότι πολύ σύντομα θα μας ξεπεράσει και η Βουλγαρία. Δηλαδή σε μια επόμενη έρευνα. Το ρυθμό ανάπτυξης Βουλγαρίας τελευταία τετραετία, ο οποίος είναι περίπου τετραπλάσιος της Ελλάδας. Είναι βέβαιο ότι σε 2 με 3 χρόνια μας έχει ξεπεράσει, εκτός και αν πραγματικά έπειτα εγχυθεί η διαδικασία της υπογραφής συλλογικών συμβάσεων και οι άνθρωποι της μισθωτής εργασίας αρχίζουν και απολαμβάνουν τους καρπούς στον κόπο τους. Ναι. Μάλιστα. Κύριε Χριστόπουλε, σας ευχαριστώ πολύ, παρά το γεγονός ότι δεν ήταν πάρα πολύ βίωνα αυτά τα οποία είπαμε. Ήταν μάλλον αποκαρδιωτικά τα στοιχεία, αλλά στο χέρι μας είναι, όπως είπατε, να μπορέσει να αλλάξει αυτό και σιγά σιγά να δούμε και στη δική μας χώρα να υπάρχει και